Με έφτιασε. Παιδί μου έκανε συστάσεις στο Παγκράτη και μένω στο φούρνο να πάω να πάρω κάτι αραβικές πίτες. Βγαίνω και περνάω από δυο. Και περνάω και πάω και στο χέρι. Κοιτάω. Πάτε καλά του λέω. Αφού σ' αρέσει σε αυτήν. Με κοιτάει ο Γκάς. Δεν σ' είπα τι λέει να μου κάνεις. Περνάς από δίπλα πεζός και πώς πηγαίνει ρε παιδί μου. Όπου να είναι και ό,τι τύχει. Καθόταν και στο πεζόδρομο. Ναι, αλλά αφού στις ιδιαίτερες στιγμές σ' αρέσει σε αυτήν. Αυτό δεν ήταν ιδιαίτερη στιγμή. Στο Παγκράτη 10 ώρα το πρωί. Πού σ' αρέσει. Καλά. Καλά. Είπα μου ήρθα να του πήγα σαν την κουλή του, λέω του φίλου πάρ' τα μάξι, ότι είπα και να παίρνει το τελικό. Καλά, καλά, σε έπιασα να μας πούμε. Πού σ' αρέσει σε αυτήν στις ιδιαίτερες στιγμές. Στο μέτωπο. Έτσι, μπράβο ρε Κατερίνα. Τι θες Βυρώνα, τι θες. Να τα πεις όλα. Όχι, δεν λέω τίποτα. Έλα, 12, θα τα πάρει μαζί, τελειώνει. Όχι, από το 13. Από το 13. Καινούριο τέφος. Τι. Όχι, θα αποφασίσω να γίνει η Μαρία της Σιωπής. Ωραία, οπότε τώρα μιλάς ελεύθερα. Οπότε πες κάτι άλλο πράγμα να πεις. Γιατί δεν ρωτάτε και αυτήν και ρωτάτε μόνο εμένα. Πρώτα θα ρωτήσουμε εσένα και μετά την Κατερίνα. Ποιο είναι το έτσι πιο... Δεν με έχουν ρωτήσει ποτέ. Στην Κατερίνα να είναι καμία κάτσα. Νίκο, πάρε ένα τηλέφωνο και πες τι θα κάνει. Στο Μάικο η Κατερίνα το έχει δώσει, να ξέρεις. Ποιος? Κατερίνα. Τι Σου έχει έκανε? δώσει τώρα Ναι, η γιατί έμπειρη που έχει υπαρχήσει αυτή. είναι επιλεκτική. Λίγη και καλή. Ψάχνει την ουσία. Θα πάει βίντεο. Έτσι και το ανεβάσεις αυτό, έτσι και το ανεβάσεις αυτό, ούτε το 2016 θα σου ξεπροβείς. Αχ, τι ωραία, διπλό το καλό. Σου άρεσε. Για κάνε φινάλε, αποφώνηση. Κάνε αποφώνηση της εκπομπής. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι, πείτε. Σας εύχομαι μια καλή, ευτυχισμένη, φτισμένη χρονιά. Με αγάπη, Βίκη Παγιατάκη.